Γεια σας αδέρφια, τι γίνεται, είστε όλοι καλά? Ελπίζω να είστε καλά, εγώ είμαι πολύ καλά και σε αυτό το βίντεο πριν ξεκινήσει βασικά κουρεύτηκα. Νομίζω ήδη πως φαίνεται, τα κόντινα λίγο. Πιστεύω πως έτσι είναι πολύ καλύτερο γιατί φαίνομαι τουλάχιστον ένα χρόνο μεγαλύτερος. Που πάει να πει πως είναι καλύτερα γενικά. Πηγαίνετε στα 3 προηγούμενα βίντεο που είχα κάνει, τα οποία λογικά θα διαγραφτούν για να δείτε τη διαφορά. Λοιπόν, στο σημερινό βίντεο που έχετε πατήσει να δείτε αυτή τη στιγμή, θα σας πω 5 πράγματα τα οποία πίστευα σαν παιδί. Όλοι ήμασταν παιδιά, όλοι ήμασταν τόσα κάποτε. Ήμασταν μικρά, ήμασταν χαζά. Και όλα πιστεύαμε κάτι διαφορετικό ή όλα πιστεύαμε κάτι ίδιο. Δεν ξέρω αν βγάζω νόημα αυτό που είπα. Εν πάση περιπτώσει, θα σας πω τα 5 πράγματα που πίστευα σαν παιδί. Δεν είναι μόνο αυτά, είναι και πολλά ακόμα τα οποία δεν μου ερχόντουσαν τη στιγμή που τα έγραφα. Σε αυτό το πανέμορφο τετραδιάκι. Τα έγραφα, τα οποία είναι των θρησκευτικών. Αν δείτε τα γράμματά μου, θα θελήσετε να πάτε να πηδήξετε από ένα ψηλό βουνό. Αλλά εντάξει, δεν σας τα δείχνω για να μην σας δημιουργήσω αυτοκτονικές τάσεις. Λοιπόν, πάμε κατευθείαν στο πιστό. Το πρώτο πράγμα που πίστευα σαν παιδί είναι πως η κλόουν είναι σατανική. Να πω την αλήθεια. Ακόμα το ψιλοπιστεύω, δεν το πιστεύω αυτό. Απλά υπάρχει ειδική φοβία η οποία απευθύνεται στους κλόουν, τον οποίο δυστυχώς έχω. Υπάρχει αυτή η φοβία, μερικοί λένε πως δεν υπάρχει. Λέγεται κουλουροφόμπια, δεν ξέρω πώς ακριβώς λέγεται. Γράψτε μένω στο Google Fear of Clowns και θα σας το βγάλει. Θα εξηγήσω σε άλλο βίντεο, απλά δεν μπορώ τους κλόουν γενικά. Με κνευρίζουν και πίστευα πως η κλόουν είναι σατανική όταν ήμουν μικρός. Πίστευα πως θα έρθει όταν έβλεπε ένα κλόουν, θα έρθει να με σκοτώσει. Και όταν ήμασταν στα πάρτι, όλα τα παιδιά πήγαιναν στους κλόουν να πάρουν μπαλόνια και εγώ καθόμουν σε μια γωνία και έτρωγα φαγητό. Από τότε ήμουν forever alone. Το επόμενο πράγμα, το δεύτερο πράγμα που πίστευα όταν ήμουν μικρός, όταν ήμουν παιδί, είναι κάτι το οποίο πιστεύω όλα τα παιδιά το πιστεύαμε. Είναι ότι κάτι υπάρχει κάτω από το κρεβάτι. Δεν πιστεύω πως υπάρχει. Γιατί κάνω έτσι τα χέρια μου, λες και απευθύνουν, τέλος πάντων. Δεν πιστεύω πως υπάρχει παιδί το οποίο δεν το ένιωθε αυτό. Πιστεύω πως όλα τα παιδιά πιστεύουν πως άμα βάλουν το χέρι τους κάτω από το κρεβάτι ή γενικά άμα δουν κάτω από το κρεβάτι ή βάλουν κάποιο μέρος του στόματός τους κάτω από το κρεβάτι, πως κάτι θα τους το δαγκώσει, κάτι πως θα τους κλέψει το χέρι, δεν ξέρω. Αυτό το είχα και εγώ δηλαδή. Εντάξει, όλα τα παιδιά το είχαμε. Οπότε, οκ. Το επόμενο πράγμα που πίστευα σαν παιδί, το τρίτο πράγμα που πίστευα σαν παιδί, είναι πάλι κάτι που το πιστεύαμε όλοι, κάτι που οι περισσότεροι το πιστεύουμε ακόμα και σήμερα. Είναι άμα μπει κάποιος κλέφτης ή κάποιο φάντασμα, αλλά είμαστε σκεπασμένοι, δεν θα μας κάνει τίποτα. Δηλαδή, είμαστε σε φάση, άμα είμαι ξεσκέπαστος, θα μπει ο κλέφτης, θα πει θα σκοτώσω τώρα. Όταν είσαι σκεπασμένος θα πει, θα πει εντάξει τώρα. Αυτή ήταν η λογική μας όταν ήμασταν παιδιά. Το τέταρτο πράγμα που πίστευα σαν παιδί είναι, αυτό ήταν, θα με κορυδεύετε περισσότεροι, αλλά οκ. Όταν ήμουν γύρω στο νηπιαγωγείο, μιλάμε για πολύ παιδί τώρα, μιλάμε για παιδί, τόσο ήμουνα, νινί, τόσο, τόσο, καταλάβατε. Και είναι πως όλα τα κορίτσια με αγαπούσαν, με γούσταραν. Ήμουνα σε φάση σε όλα τα κορίτσια. Εξής, γι' αυτό έλεγα σε όλα τα κορίτσια να τα φτιάξουμε. Να με βλέπατε στον νηπιαγωγείο να είμαι σε φάση Μαρία, θες να τα φτιάξουμε? Και να μου λέει όχι δεν θέλω, καλά οκ, πηγαίνω στην άλλη, τα φτιάχνω με μια άλλη. Και από τότε τα έχω φτιάξει με 3.000 κορίτσια, τα οποία ούτε καν αγαπούσα. Απλώς έλεγα έχω κορίτσι. Καλά, αυτές οι σχέσεις κρατούσαν 2 μέρες ξέρω εγώ. Απλά νόμιζα πως με αγαπούσαν όλα τα κορίτσια. Πράγμα που δεν ήταν όντως πραγματικότητα. Το πέμπτο πράγμα που πίστευα και τελευταίο είναι κάτι το οποίο δεν πιστεύω να το πιστεύατε όλοι εσείς. Είναι το ότι οι ήρωες των ταινιών υπήρχαν. Δηλαδή έβλεπα το Ice Age, ξέρω εγώ, όπως λέγεται στα ελληνικά. Κόλλησα. Την εποχή των βαγιτώνων τέλος πάντων και πίστευα πως αυτό το μαμούθ που βλέπω ότι υπάρχει, ότι ξέρω εγώ, όχι ότι είναι πίσω από την τηλεόραση, αυτό είναι διαφορετικό. Ότι θα το δω και ότι μπορεί να βγω στον δρόμο και να το βρω. Ότι παίζουν σε μια ταινία, πως είναι ηθοποιοί, ότι παίζουν και υπάρχουν αυτοί οι ήρωες.
Αυτό δεν ξέρω γιατί το πίστευα, ίσως επειδή μερικοί ήρωες μου άρεσαν παραπάνω και ήθελα να τους γνωρίσω. Πολλές φορές έκανα να τους μιλάω. Και κάτι έξτρα το οποίο δεν το ξέρουν ούτε οι φίλοι μου, ούτε ο αδερφός μου, ούτε κανένας. Όταν οι γονείς μου με κλείδαναν στο WC, όχι γονείς είχα, αλλά όταν οι γονείς μου με κλείδαναν στο WC, επειδή έκανα βλακίες, πολλές βλακίες, ένα ατακτούλης, και πίστευα πως ο φανταστικός μου φίλος είναι ο Peter Pan. Δεν ξέρω με ποια λογική το πίστευα αυτό, απλά έλεγα είμαι στο WC, δεν είμαι μόνος, έχω τον Peter Pan, ο οποίος θα με προστατεύσει από όλα τα κακά του κόσμου. Αυτό ήταν το βίντεο λοιπόν, ελπίζω να σας άρεσε πάρα πολύ. Άμα σας άρεσε κάντε μια εγγραφή, ένα like για να μου δείξετε ότι σας άρεσε. Να εκτιμήσετε σας παρακαλώ πάρα πολύ την προσπάθειά μου, γιατί αυτό το βίντεο που βλέπετε έχω κάνει τουλάχιστον μία ώρα edit. Ίσως επειδή είμαι και λίγο άχρηστος, αλλά... Επίσης να πω κάτι άλλο, το οποίο με απασχολεί και αυτό. Η φωνή μου δεν ακούγεται όντως έτσι, η φωνή μου δεν είναι έτσι. Απλώς τα βίντεο ακούγεται έτσι γιατί δεν έχω ενσωματωμένο μικρόφωνο στην κάμερα. Δεν έχω μικρόφωνο. Και γι' αυτό η φωνή μου ακούγεται σαν να είμαι ένα κοριτσάκι που πάει τρίτη δημοτικού. Αλλά αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε, το λέω για δεύτερη φορά σήμερα. Πηγαίνετε να παρακολουθήσετε και τα προηγούμενα 3 βίντεο, δεν σας το συστήνω ιδιαίτερα γιατί δεν είναι καλά βίντεο, είναι... αφήστε το. Και θα τα πούμε σε ένα επόμενο βίντεο. Σας αγαπώ πολύ μέχρι τότε, γιατί είστε τα αδέρφια μου. Και τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο. Γεια σας!